Για πρώτη φορά, γιατροί μελέτησαν τη δραστηριότητα του εγκεφάλου ενός ατόμου κατά τις τελευταίες στιγμές της ζωής του. Τα ευρήματα ελήφθησαν από ασθενή που βρισκόταν στο νοσοκομείο και πέθανε ξαφνικά ενώ παρακολουθούνταν ο εγκέφαλός του για επιληπτικές κρίσεις. Σύμφωνα με τους γιατρούς, αυτά τα ευρήματα μπορεί να προσφέρουν κάποια υποστήριξη στην ιδέα ότι οι άνθρωποι βλέπουν όντως τη ζωή τους να περνά μπροστά από τα μάτια τους όταν πλησιάζει ο θάνατος. Ο ασθενής που μελετήθηκε ήταν ένας 87χρονος που είχε εισαχθεί στο νοσοκομείο μετά από σοβαρή πτώση που του προκάλεσε αιμορραγία στον εγκέφαλο. Λίγο μετά την εγχείρηση, ο άνδρας άρχισε να εμφανίζει επιληπτικές κρίσεις και έτσι υποβλήθηκε σε ηλεκτροεγκεφαλογράφημα. Το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα επιβεβαίωσε τις συνεχιζόμενες κρίσεις του, αλλά κάποια στιγμή ο άνδρας υπέστη ανακοπή. Καθώς όμως το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα συνέχιζε να τρέχει στα τελευταία λεπτά της ζωής του άνδρα, οι γιατροί μπόρεσαν να παρακολουθήσουν τι γινόταν στον εγκέφαλό του την ώρα που πέθανε. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες μελέτης του τι συμβαίνει στο σώμα και το μυαλό μας καθώς πεθαίνουμε. Όμως μεγάλο μέρος αυτής της έρευνας περιελάμβανε ελεγχόμενες μελέτες σε ζώα παρά σε ανθρώπους. Αυτή φαίνεται να είναι η πρώτη φορά που ο εγκέφαλος ενός ατόμου που πεθαίνει έχει μελετηθεί με τόση λεπτομέρεια χάρη στο ηλεκτροεγκεφαλογράφημα. Ακριβώς πριν και αφού η καρδιά του άνδρα σταμάτησε να χτυπά, υπήρξε μια αύξηση στην εγκεφαλική δραστηριότητα που σχετίζεται με τη μάθηση και τη μνήμη. Τα μοτίβα της εγκεφαλικής δραστηριότητας που η ομάδα κατέγραψε στον άνδρα καθώς πέθαινε μοιάζουν με τα μοτίβα που παρατηρούνται σε άτομα που ονειρεύονται ή αναπολούν μνήμες. Τέτοια δραστηριότητα θα μπορούσε να υποστηρίξει την ιδέα μιας τελευταίας ανάκλησης της ζωής λίγο πριν το θάνατο, λένε οι επιστήμονες. Φυσικά αυτά τα ευρήματα βασίζονται στις εγκεφαλικές μετρήσεις ενός μόνο ατόμου. Ο άνδρας είχε υποστεί τραύμα στον εγκέφαλο, εμφάνισε επιληπτικές κρίσεις και έπαιρνε φάρμακα πριν το θάνατό του και όλα αυτά θα μπορούσαν να έχουν επηρεάσει την εγκεφαλική του δραστηριότητα. Αλλά οι επιστήμονες σημειώνουν ότι πολλά από αυτά που βρήκαν συμβαδίζουν με αυτά που έχουν παρατηρηθεί σε εργαστηριακές μελέτες σε ετοιμοθάνατους αρουραίους. Οι συγγραφείς της μελέτης σκοπεύουν να ψάξουν παρόμοιες περιπτώσεις και ελπίζουν ότι η περαιτέρω έρευνα θα δείξει όντως αν ισχύει ότι η ζωή μας περνά μπροστά από τα μάτια μας πριν πεθάνουμε.